Θα σας δείξουμε πώς είναι πιθανό να γίνει αυτό χωρίς κανένα πρόβλημα. 3 από εσάς θα πρέπει να τα καταφέρετε. Και πού θα πάτε? Θα λάβετε μέρος στο ελληνικό Fashion Week. Δεν είναι δικιά σου η παστορέλα. Εντάξει, πέρασα. Με εγκρίνετε. Μπράβο. Καλή επιτυχία. Βγάλτε τον παπούτσι. Μπράβο. Μια χαρά. Μπράβο, Μαρία. Καλά, πού έμαθε να περπατάει έτσι? Παιδιά, πού έμαθε η Μαρία να περπατάει έτσι? Δεν είναι στα μαθήματα. Το κέντρο. Είναι από το σερβίρισμα. Το χοροπηδηχτό που έχει αυτό. Πλάκα. Ουχου, η αρετούλα. Πώς τα Μόνικα, σοβαρή, ωραία, ηρέμησε. Ευθεία, Μόνικα. Φοβάσαι. Βρες σοβαρό. κέντρο. Ωραία ξεμπεκιά ήταν. Α, έχουμε και κόλπα. Σαν να μην τρέχει τίποτα. Ναι. Έκφραση, Σεράινα. Μπράβο. Μπράβο, Σεράινα.